Τι εν τούν το τέρας. Sorry, σεξι, πάσα, είναι πολλά crunchy το σνίτσελ. Όχι, κόφκεται. Σήμερα δοκιμάζω κόζο, comfort zone δηλαδή, στη Λευκοσία. Ουσιαστικά το κόζο είναι ένα sports bar, μπορείς να πάει τσάμε να κάτσεις, να φάεις, να πιείς, να δεις μάπα, να δεις whatever. Αλλά πριν λίγες μέρες εμπήκασαι μες στο Gold, οπότε αν ό,τι θωρείς μπορείς να παραγγείλεις, αν βάρκεσαι να πάεις. Νιώθω ότι είναι ο Άγιος Βασίλης. Λε παλατούες, είναι όμορφες, με το φύλλο ρε πέλε. Πολλά ωραία λατισμένες και crunchy ρε πέλε. Oh my god bro. Jute truffle burger. Είναι το truffle και εδώ και μου τη ρεβέλ. Oh my god. Δε ρεβέλ. Είναι insane ότι είναι πειραρία που το κάνουν τον burger. Το ψωμί είναι ωραίο φρέσκο. Το κρέας είναι τέλεια smashed, αλλά είναι πάρα πολλά juicy. 2K crispy chicken. Έβαλαν ολόκληρη κότα μέσα ρεβέλ. Και σνίτσε. Ακούσετε το crunch, είναι πολλά ωραία και η honey mustard που έχει μέσα και δείτε το schnitzel, είναι τα ωραία ψημένα. Ποιος το άκουσε? Sorry, σεξι, πάσα, είναι πολλά crunchy το schnitzel. Είναι πολλά ωραίο ρε πέλ. Τουμπανωτές truffle fries, μουσκομυρίζου truffle και παρμεζάνα. Μάλακα, δεν πιστεύω ότι τροφάει μπειραρίας τώρα ας πούμε. Αν δεν είναι καλές οι πατάτες σου, μην κάνεις loaded fries, θα σωθούν οι πατάτες. Τούτες είναι καλές που μόνες τους και λόγω του ότι είναι καλές που μόνες τους, εν τέλειες και σε loaded. Neymar slow cooked ribs. Δέτε ρε πέλε, they are όχι κόφκεται, κόφκεται μόνον του, απιστεύτε. Δεν το πιστεύω. Επιτέλους η βρά καλά ribs μες στην Κύπρο. Μέλι ρε πέλ, δεν πάω να κόψω και διαλύονται, τόσο μαλακά είναι. Μαραντόνα μάτνες μπέρκερ. Τι έντουν το τέρας. Look at this bro. Έχει αυκό, μπέικον, τριπλό μπιφτέκι. Τι άλλον έχει. Ότι βρά μες στην κουζίνα βασίλ. Μα δε. Συνήθως δεν μ' αρέσει το αυγόν και τον μπέικον μες στα μπέρκερ, αλλά σε τούτον πάει πολλά. Bye.